Αγαπητές μου κυρίες, σήμερα θα κάνουμε ένα δυνατιστικό και θα σας δώσω και μια συμβουλή αρωματοθεραπείας για την κυταρίτιδα. Τα υλικά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε, να τα δούμε λιγάκι, το νερό, μεταλλικό νερό, φυσική καφεΐνη. Η καφεΐνη, να ξέρετε, βοηθάει πολύ στο κυκλοφορικό, οπότε βοηθάει και στο αδυνάτισμα και σε προβλήματα με μαύρους κύκλους, μπορούμε να το βάλουμε δηλαδή και σε κάποιο σέρουμ ματιών και σε αδυνατιστικά. Θα χρησιμοποιήσουμε εκχύλισμα κισού, ένα καταπληκτικό εκχύλισμα, θα χρησιμοποιούν σε πάρα πολλά προϊόντα δυνατίσματος, βοηθάει στη λιποδιάλυση και αυτό επίσης. Γόμα ξανθάνη που θα τη χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε το ζέλ μας. Το Active Fuco Slim είναι ένα φύκι, το οποίο το χρησιμοποιούν ιδίως στη Βρετάνια, στην Αγγλία, στις Βρετανικές ακτές γενικότερα που έχουν σπα πολλά εκεί και το χρησιμοποιούν για το αδυνάτισμα. Και συντηρητικό κόσκαρ, το οποίο θα το βάλουμε για να συντηρήσει το ζελέ μας. Την καφεΐνη να ξέρετε ότι πρέπει να ζεστάνουμε το νερό, γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε το Bain Marie, για να ζεστάνουμε το νερό και να τη διαλύσουμε, γιατί η καφεΐνη διαλύεται σε ζεστό νερό. Εργαλεία χρειαζόμαστε ζυγαριά, τα αναδευτηράκια μας, αποστηρώνουμε τα σκεύη μας έτσι πριν ξεκινήσουμε όλα, φοράμε γάντια και θα βάλουμε στο Bain Marie τώρα το νερό, το οποίο είναι 80 γραμμάρια. 80 γραμμάρια νερό, 2 γραμμάρια καφεΐνη, τα έχω ζυγίσει, 10 γραμμάρια εκχύλισμα κισού, 1,7 γραμμάρια γόμα ξανθάνη, 5,3 γραμμάρια το Fuco Slim και 20 σταγόνες συντηρητικό κόσκαρτ. Λοιπόν, ζεσταίνουμε το νεράκι μας, εδώ. Έχει ζεσταθεί, δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερη θερμοκρασία, ρίχνουμε μέσα την καφεΐνη και την ανακατεύουμε καλά για να διαλυθεί. Τότε διαλύθηκε τελείως. Τώρα θα ρίξουμε μέσα το εκχύλισμα του κισού που το έχουμε ζυγίσει εδώ, 10,5 γραμμάρια, το εκχύλισμα κισού, το προσθέτουμε στο μείγμα μας, ανακατεύουμε και θα ρίξουμε τώρα τη γόμα ξανθάνη για να δημιουργηθεί το ζελέ μας. Την έχω ζυγίσει εδώ, 1,7 γραμμάρια. Τη ρίχνω σε διασπορά και τη κάνω με το μιξεράκι. Να ανακατεύουμε. Να την κάνουμε και με του χεριού. Καμιά φορά πίζει και δεν είναι εύκολο να την κάνουμε με το ηλεκτρικό μιξεράκι, οπότε τι κάνουμε με το αναδευτηράκι μας. Την ανακατεύουμε καλά να διαλυθεί. Να μην έχει μέσα καθόλου ασπράκια. Και θα την αφήσουμε να κάτσει 10 λεπτά. Πρέπει να κάτσει για να απορροφηθούν ό,τι έχει απομείνει από σκόνη μέσα και να γίνει ζελέ κανονικό. Κάθε τόσο θα ανακατεύουμε και λιγάκι. Τώρα μέχρι να γίνει το ζελέ θα σας πω ένα λαδάκι με αιθέρια έλαια μέσα, το οποίο μπορούμε να το κάνουμε σαν λάδι μασάζ για αντικυταριδικό. Μπορούμε να το χρησιμοποιούμε πρωί, βράδυ, μετά το μπάνιο μας, κάνοντας απαλές κινήσεις στην αρχή και πιο έντονες στη συνέχεια. Τα λάδια αιθέρια έλαια που θα χρησιμοποιήσουμε, άλλο τα λάδια, άλλο τα αιθέρια έλαια. Τα αιθέρια έλαια μας πάντα της Pranarom, πιστοποιημένα με τη βιοχημική του σύσταση, 100% καθαρά.
Είναι το grapefruit που όλοι γνωρίζετε, που διαλύει το λίπος. Είναι ο ευκάλυπτος ο λεμονώδης, η κιτρώδης, μυρίζει έτσι λίγο έντονα λεμόνι. Είναι αντιφλεγμονώδης, γιατί η κυταρίτιδα είναι μια φλεγμονή. Και ο κέντρος Ατλαντικού που είναι αποσυμφορητικό. Αυτά τα βάζουμε από 2 ml, 2 ml grapefruit, 2 ml ευκάλυπτος κιτρώδης, 2 ml κέντρος Ατλαντικού και έχουμε σύνολο 6 ml. Αυτά λοιπόν τα 6 ml μπορούμε να τα προσθέσουμε σε ένα λάδι βάσης που μπορεί να είναι αμυγδαλέλαιο ή φουντουκέλαιο, 94 γραμμάρια, δηλαδή σε 100 γραμμάρια τα 6 είναι τα αιθέρια έλαια και το υπόλοιπο είναι το λάδι. Δηλαδή 6% τα βάζουμε αραιωμένα μέσα στο λάδι μας. Είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό, μπορείτε να το κάνετε όσο συχνά θέλετε μασάζ στις περιοχές που πάσχουν. Θα ανακατέψουμε λίγο πάλι, έχει ήδη πήξει αρκετά. Το ζέλ μας. Και θα προσθέσουμε τώρα το φούκο σλιμ, το φίκι. Άλλο ένα ενεργό συστατικό για το αδυνάτισμα. Ανακατεύουμε καλά. Και προσθέτουμε και το συντηρητικό μας 20 σταγόνες. Έχουμε 100 ml προϊόν, βάζουμε 20 σταγόνες Κόσκαρ. Το ζελεδάκι μας είναι έτοιμο. Μπορούμε να το βάλουμε στη φιάλη μας. Έχουμε ωραίες PET μπλε φιάλες με dispenser, έτσι για το καλοκαίρι. Ετοιμαστείτε, μην καθυστερείτε, είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Τέλος! Ναι!